people χωρίς αυγένα, που χάσε μάνα, πατέρα στη γέννα. Κι όταν μας ρίξουν μέσα στην αρένα, αυτά είναι τα χειρότερα. Ήμουν βαριά με κάποια γρήπη και με συμβούλεψε ο παπάς. Άμα θυμώσεις θα σου περάσει, οπότε κάβγισε για μας. 1, 2, 3 και κάποιες φορές μοιάζει μίγα τσετσέ. Επαναστάτης δεν είναι ο Τσε Γκεβάρα, όχι μία αδερφέ. 1, 2, 3 stop, δεν είναι απλά ένα τραγούδι. Προειδοποίηση υπάρχει ιστός, είναι αράχνη, προσέχετε σως. Και ένα κάνει δύο, μπαμπά με το παράτραβα. Εσύ με έμαθες να δαγκώνω, εσύ θα με παρακαλάς. Πώς να γλιτώσεις, σε ποιες περιπτώσεις τα λόγια τους δύσκολα σαν εξισώσεις. Οι πράξεις προσφάρουν συχνά τη γενιά μου. Τα βλέπω όλα λάθος με τα γυαλιά μου. Μου φέρονται μάλλον με μίσος, αλλά μανέψε στο τέλος γελά πιο καλά. Αυτός που ακούει και λίγο μιλάει, αυτός που έχει μάθει απλά να αγαπάει. Είναι ένα people κι είσαι μηγά, μην μπερδευτείς, δεν είσαι εγώ.